αυτή τη στιγμή επίκειται οι δίκες του Λιγνάδη, του Φιλιππίδη. Υπήρχαν ονόματα και δεν αναφέρουμε μόνο και στα συγκεκριμένα, αλλά και γενικά, που δεν τα άγγιζες. Γιατί με ένα μαγικό τρόπο είχαν καταφέρει να έχουν το ακαταλόγιστο. Γιατί τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ήταν όλα υπέρ τους. Γιατί αν έβγαινες εσύ να πεις κάτι, θα στρέφονταν εναντίον σου και όχι εναντίον κάποιου που προκαλεί αυτά τα γεγονότα. Χαίρομαι που επιτέλους θα αποφανθεί η δικαιοσύνη και θα λογοδοτήσουν αυτοί οι άνθρωποι για πράξεις για τις οποίες τους έχουν καταγγείλει. Εσύ είχες συνεργαστεί με τον Πέτρο Φιλιππίδη. Είχες δύσκολη συνεργασία, θα συνεργαζόσουν ξανά? Πολύ δύσκολη συνεργασία, όχι, δεν θα συνεργαζόμουν ξανά. Είχες αυτές τις φωνές που έχουμε ακούσει, την υποτιμητική συμπεριφορά? Πολύ υποτιμητική συμπεριφορά γενικότερα, κυρίως στους νέους ηθοποιούς, στους δύο νεότερους που ήμασταν. Στις αρχές ακόμη κάναμε πρόβα με τις φόρμες μας, με τα ρούχα μας, δεν είχαν έρθει τα ρούχα των ρόλων εννοώ. Η μία συνάδελφος είχε αρχίσει και έφερνε κάποια δικά της ρούχα που ήταν μια μακριά φούστα κτλ. Για να μπαίνει λίγο στο κλίμα του ρόλου. Σκόνταυτε τέλος πάντων με τη φούστα και αυτά. Της λέει, δεν υπάρχει λόγος, λέει, ακόμη. Θα έρθουν τα ρούχα του ρόλου. Ακόμη είμαστε σε προηγούμενο στάδιο. Βάλει τη φόρμα σου κανονικά, το παντελόνι σου κτλ. Να βρούμε πρώτα άλλα πράγματα και θα τα βάλει στην πορεία. Εντάξει, του λέει, okay. Την επόμενη μέρα λοιπόν είμαι εγώ πάνω στη σκηνή. Φοράω φόρμα, παντελόνι, κάτι τέτοιο. Με κοιτάζει και μου λέει, και βάλει κάποια στιγμή κανένα φόρμα, να θυμηθούμε κι εμείς ότι είσαι γυναίκα. Ήτανε αυτό. Λέω, α, συγγνώμη, επειδή είπες να μην μιλάς. Ναι, δεν μιλάνε. Ήταν αυτή η αντιμετώπιση λοιπόν των νέων.